Σήμερα σας παίρνουμε μαζί μας σε μια μέρα γυρισμάτων. Αρχικά ξεκινάμε με αυτοκίνητα έτσι λίγο να μπει καλά η μέρα. Μετά μαλάξεις, φυσικοθεραπείες κτλ. Πίνω μια γουλιά καφέ και τα λέμε σε λίγο. Έλα Μιχάλη, καλημέρα. Έχουμε φτάσει εμείς. Πού είσαι? Είναι ανοιχτά η πόρτα. Λοιπόν, Καλημέρα. καλημέρα και από μένα και από τον φίλο Μιχάλη. Πρώτο για σήμερα και τα υπόλοιπα σε λίγο. Είμαστε πίσω στο οχυρό. Έτσι. Στο στρατηγείο. Όχι ένα, όχι δύο, αλλά ούτε και τρία. 4 εκατομμύρια οργανικές προβολές μέσα στο πρώτο εξάμηνο συνεργασίας. Έχουμε φτάσει στο δεύτερο γυρισμά. Τώρα με βλέπετε καλύτερα. Θα με δείτε σε λίγο. 2, 1. Κάνε αυτή τη διάταση και θα με θυμηθείς. Λεφίζω λιφτέρ. Δεύτερο γύρισμα τέλος. Να αναμένετε βιντεάρες. Τώρα εμείς φεύγουμε κατευθείαν για ξεκούραση.